Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα μιλήσω για μερικά πράγματα ποδοσφαίρου. Και εγώ έχω εδώ τον Παναγιώτη και τον Κωνσταντίνο. Είναι πολύ μεγάλοι legends. Ναι, και να σας πω και κάτι άλλο. Κάντε subscribe και αυτούς, κάντε και σε μένα βέβαια, έλα. Ναι, εγώ κάνω κάποια Roblox βιντεάκια. Και εγώ κάνω Roblox, αλλά συχνά. Δεν κάνω τόσο συχνά. Δεν κάνω. Είναι ο βάτραχός μου. Ο βάτραχος από την άλλη. Ναι, έχω λίμνη και είναι ο βάτραχός μου. Και να σας πω και κάτι άλλο. Έχω βάλει στο βάτραχο. Και εγώ παπαγάλος μου είναι αυτός. Παιδιά, μπαλίτσα. Μπαλίτσα, ναι ρε παιδιά, μπράβο. Ο Μέση σκέφτεται να παρατήσει το ποδόσφαιρο. Αυτό είναι κάτι το οποίο εγώ θέλω, επειδή είμαι φαν Ρονάλντο, αλλά και δεν θέλω. Εμένα δεν μου αρέσει ο Μέση. Ο Ρονάλντο είναι μόνο νερό που είναι υγιεινό. Καλά, αυτό δεν. Υγιής είναι πολύ. Ναι, αυτό. Και ο Μέση, εγώ δεν θέλω να σταματήσει και ο Μέση ποδόσφαιρο. Ναι. Γιατί είναι και αυτός καλός παιχταράς. Ο καλύτερος θα είναι ο Μπαπέ. Ο Γιαμάλ, τι λέει. Ο Γιαμάλ είναι ο Μπαπέ. Θα πάνε δύο. Ή μπορεί και ήδη. Ρονάλντο, η Μέση Ρονάλντο. Γιατί πίνει μόνο νερό. Ναι, και λοιπόν, όπως βλέπουμε, Να σας πω κάτι ξέρουμε άλλο. κάτι Σταμάτα. πολύ. Και εγώ καταλάβω. Παναγιώτης είναι. Και ο Παναγιώτης Ναι, ναι, και. Όχι, ο άλλος Παναγιώτης του Απόστολου, όχι Ναι, εγώ. ο αδερφός μου που είναι 14 και εγώ είμαι 50. Πλάκα. Όχι, 50 χρονών είμαι, ο αδερφός μου είναι 56. Είναι ο βάτραχος μου. Δεν μπορεί να καταλάβετε πόσο ωραίο είναι να έχεις ένα βάτραχο. Παίρνεις πολλές εγγραφές έτσι. Από 59 θα πάω 50 κάθε. Θέλω πολύ να το δουν αυτό. Μου είναι εκεί. Daddy for Messi. Τι λέω ρε. Daddy for Messi. United States. Ωραία, να σας πω κάτι άλλο. Πώς θα στείλει λίγο καταλάβεις ιδέες το Pegasus για ένα νατσο. Λοιπόν, παιδιά, είναι ωραίο το βίντεο. Δώσε για ένα νατσο, Αυτό. μιλάει 1,6 billion. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να πούμε Roblox. Απλά δείχνει το Ενάδρο. Εγώ θα πω σίγουρα. Μην με κάνεις John γιατί δεν θα κάνει πλάσα. Μετά θα κάνω εγώ βίντεο. Θα μπω στο private. Στο Παναγιώτης κανάλι. Στο private, μην με κάνεις join. Παναγιώτη να κάνω ένα ποδοσφαιρικό βίντεο στο κανάλι σου. Μπες στο server να σου δείξω. Παναγιώτη να κάνει το ποδοσφαιρικό Μην βίντεο. κρατάς. Κάνουμε μαζί στο ίδιο κανάλι. Αλλά τώρα μετά θα κάνεις. Ναι, να τελειώσει. Να σας δείξω λίγο να προσέχεις λίγο να πεις σωστά. Μην με κάνεις join. Μπες στο server απλά. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν μπορώ να κάνω, δεν μπορώ, είναι χάλια. Θέλω να δώσω πάλι λεφτά, 11. Παίξεις. Τι είναι Δεν θα παίξω τίποτα. Θέλετε να παίξουμε Tom, πάμε Tom. Το Tom, my Tom θα παίξω. Την έπιασε την παλίτσα. Σαν φεγάω. Δεν είσαι προ, είσαι noob. Πλάκα λέει. Όχι, αλήθεια λέω. Εντάξει, τους πειράζω ρε. Άντε ρε 11 χρονών, πήγαινε σχολείο ρε. Μόνο τρως, πήγαινε σχολείο. Άντε, σου ρίξω το φαγητό στο κεφάλι. Μην μας παρακολουθεί από τα μάτια. Γιατί άμα πας πολύ κοντά που είσαι να δεις εσένα. Α, πόσο χρονών είμαι, να του βάλω το. Να κάνουμε τηλεοπτική. Όχι, θα το βάλω όσο πάει, παραπάνω. 60 και πάνω. 60 πάνω. Acceptan. Αστείο. No. Δεν είμαι ένα. Μα δεν είμαι ένα χρονών. Δεν είναι. Μα ήμουνα 50 χρονών. Ναι, ένα χρονών είμαι ρε και ήμουνα 11. Θα πεθάνει. Θα το σκοτώσει άλλο. Άντε φάει ρε. Δεν θα τον ταΐσεις. Φάχοντρε. Το βρίζεις. Μια μερίδα πατάτες έχεις μόνο.
Τι γίνεσαι τώρα. Χοντρέ λίγο. Τι να δούμε, έχεις 165 ευρώ και έχεις 100.000. Δεν ξέρω αυτά που του κάνω. Και είναι... Όχι, όχι, όχι. Εντάξει. Δεν θα κλείσουμε λίγο. Ρε, δεν έχω άλλο φαγητό. Δεν πειράζει. Τέλεια. Πάμε για ψώνια, έχω 100. Τέλεια. Πάμε λίγο. Θα σκούσεις κατά να πάει. Πάει, αυτό δεν είναι κατά. Μην με κρατάτε. Παγωτά να τα βάλω στον ποπό. Κοίτα πόσα γλυκά πήρα. Να φάει το πάντα. Πάει και φασόγια κανούν και κάνουν. Make hungry αυτό θέλω πάρα πολύ. Όχι, δεν δίνουν 3 ευρώ. Παίξε και κλανιές. Το έχουν σκάσει γιατί έβαλες διαφημίσεις στο παιχνίδι σου. Γιατί θέλω να πάρω λεφτά. Ο το φταίει γιατί βάζει διαφημίσεις στο παιχνίδι. Και είναι και 3 χρονών και έχει 100 κάτι χιλιάρικα. Είναι από πού τα βρήκε τα λεφτά, από τα σκουπίδια. Δεν ξέρω, είναι και 3 χρονών μόνος του. Έχει 100. Ένα πλούσια 200. χρονό, ένα πλούσια 3χρονο. Δεν γίνεται, τα βρήκα. Πού τα βρήκες τα λεφτά, από τον κάδο σου, από τον ποπό σου. Όχι, η μαμά μου έχει τόσα πολλά λεφτά, αλλά εγώ... Τι σχέση και με Μάλλον τα λεφτά ξέρω που τα βρίσκει. Κάνει κακά. Το slip θέλει πάρα πολύ. Ξέρω που τα βλέπει. Κάνει κακά και μαζί με το κακάκι του βγάζει και λεφτά. Αυτό, εντάξει, πλάκα λέω. Ωραία. Αν σας αρέσει το άμα λέτε ότι το TikTok είναι γλυκούλης, πατήστε ένα like. Ναι. Και με... Τι θα στρώνει. Γιατί είναι ο καλός. W. Γιατί προσπαθεί να φτάσει στους 70 subs. Ναι, πάμε 60 με το 70. Ναι. Και το καλύτερο σου ρεκόρντ που πρέπει να φτάσει είναι 100. Άμα φτάσω εκεί πέρα, πραγματικά θα κάνω ένα βίντεο το οποίο θα είναι 1 ώρα. Και σε μένα please subscribe γιατί δεν θέλω σε δουλειά subscribers αλλά Θέλω να το κάνω. Μόνο σε μένα, σε κανέναν άλλο. Εγώ παίρνω πάρα πολύ γρήγορα, 46, αλλά θα το κάνω. Ρε παιδιά, πόσο χοντρός θα γίνει στο τέλος ο Τόμ. Πόσα μαγαζιά έχει. Στο τέλος θα γίνει πάρα πολύ χοντρός. Ξέρεις Τόμ, σταμάτα Τόμ, όχι άλλο. Άμα σου πω κάτι, έχω αντρούσει όλη την πόλη να τη σπάσει όλα και όλη τη γη. Άντε φάε. Φάει και τη γη. Άντε φάτε. Κάτσε, κάτω να μην το φάει. κάτσε κοίτα. Έλα ρε, όχι. Θα το σπάσει. Sorry guys που το κάνω αυτό. Δεν πειράζει. Για φάτο. Ναι, τρέχα. Όχι, θα αλλάξουμε λίγο το καταβάτι, δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι, πετώ. Έχεις και άλλα φωτάκια. Να πάρω αυτό. Όχι αυτό. Πάρω αυτό. Πόσα άλλα φωτάκια, εγώ δεν το ήξερα. Μακάρι να πάρω αυτό. Θα πάρω κάτι άλλο. Πάρε World Cup. The World Cup. Ωραία, τώρα πάλι να κάνω Κάτσε. ένα ψευδάκι και όχι. Να το, World Cup. World Cup, World Cup. Έχει όλα τα World Cup. Give me free. Από όσο δεν μπορούσα να πω από 10 εκατομμύρια subscribers επειδή η Ελλάδα έχει περισσότερους, λιγότερους από... Το κρεβάτι είναι πολύ άχρηστο. Εντάξει, θα έχουμε και άλλους 10 εκατομμύρια από την Κύπρο. Ναι, γιατί άμα τους φτάσει, Δεν θα λέει να κάνουν subscribe, δεν θα λέει το subscribe. Δεν θα δείχνει η εγγραφή. Έτοιμο, Εγώ παιδιά. το tablet μου το έχω κάνει Άγγλο. Έγινε 4 χρονών. 4. Πώς έγινε ήδη 4. Να σου πω κάτι. Ψήλωσε πάρα πολύ. Να σου πω κάτι. 2 εκατοστά. Κάθε μέρα ήδη έγινες. Ναι, Πότε ναι. έγινες. Ναι, κοίτα τι λέει. Ότι είναι τόσο. Θα του φάει τα μούτρα. Κάσε φάτα. Γιατί να τα φάει. Παλιά γινόταν. Τώρα δεν γίνεται.
Αυτή δεν ήταν πάσα. Αλλά πήρα 180. Κοίτα, παλιά γινόταν να τα φάει στη μούρη. Ναι. Τώρα πια το διάγραψαν. Το διάγραψαν. Ναι. Α, το διάγραψαν. Παλιά γινόταν. Δεν νομίζω ότι ξέρουμε όλοι. Δεν νομίζω ότι ξέρουμε όλοι ότι ο Παναγιώτης είναι. Ότι έχουν κάνει σεξ στον Παναγιώτη. Δηλαδή το βίντεο του Παναγιώτη. Γιατί κάποιοι είναι φαν αυτού και κάποιοι είναι φαν Παναγιώτης. Ναι. Αυτό κάποιοι που δεν ξέρουν τον Παναγιώτη. Γι' αυτό είναι στέλνει τον Παναγιώτη. Ναι. Μόνο απόν. Μόνο από όλο σαν. Κοίτα. Οι καλύτεροι YouTubers είναι ο Απόν και ο Παναγιώτης. Nope. Μόνο απόν. Και οι δύο είναι. Η απόν ομάδα είναι η καλύτερη και η πιο λεγγένικη και η πιο καλή. Κοίτα. Όχι λεγγένικη, αλλά η πιο καλή ομάδα. Να σου πω κάτι. Κοίτα, ο Απόν και ο Παναγιώτης είναι οι καλύτεροι. Οι καλύτεροι YouTubers στον κόσμο είναι. Εντάξει, είπαμε, έχουμε 59 και θα αφήσω εγώ, εσύ 58, δεν είναι και κάτι τόσο πολύ καλό. Είμαστε εμείς οι δύο οι καλύτεροι. Στο γη όχι, υπάρχουν πάρα πολύ πιο καλοί. Ναι, αλλά εμείς είμαστε καλύτεροι άνθρωποι με οι καλύτεροι Έλληνες. Καλύτεροι Έλληνες που υπάρχουν. Ο Απόστολος και εγώ ο Παναγιώτης. Λίγο καλύτερο να κάνει ένα μπανάκι. Ναι. Είναι λίγο βρώμικος. Και όντως έπρεπε. Μόνο από και Παναγιώτης. Μόνο από και Παναγιώτης και Κωνσταντίνος. No. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το φτιάξουμε, λες Παναγιώτη. Ναι. Αυτό λες να το φτιάξουμε. Να βάλουμε, αλλάζω εγώ αυτό. Δεν μ' αρέσει. Να τους κάνεις γόντικα που λέμε. Γόντικα. Έχει γόντικα. Εγώ παίζω την άλλη παιχνίδι. Που το σφαίρεις στο... Να μπορώ. Βρεις πάτωμα του World Cup. Μετά θα κάνω βίντεο στο Παναγιώτη στο κανάλι. Πιάσε. Καλό είναι έτσι. Ναι, είναι ωραίο. Έτοιμο. World Cup! Σου αρέσει, Τόμ, σου αρέσει. Κοίτα τι θα κάνει. Πάμε. Σου! Σου αρέσει. Ναι, μου αρέσει. Είπες σου. Πώς είναι το παιχνίδι, θέλω να το κατεβάσω κι εγώ. My Tom. My Tom. My talking Tom. Όχι My Tom. Εκεί με είπε πουλί. Κάτσε. Έλα ρε. Πάσα κάτι. Τι γίνεται. Έχω φτιάξει ολόκληρο το σαλόνι μου, το έχω φτιάξει με World Cup. Το σαλόνι το έχω φτιάξει με World Cup. Κοτομπουκές και με πατάτες και με... Κοτομπουκές και πατάτες και ένα μπέργκερ με φυσά και κέτσαπ. Λέει ότι είμαι στο ραδιόφωνο του 1903, ακούγεται. Κοτομπουκές και πατάτες του 1903. Γεια σας, με λένε Απόστολο και... Γεια σας, με λένε Πίτσα και θέλω έναν Απόστολο. Γεια σας, με λένε Απόστολο και... Γεια σας, με λένε Πίτσα και θέλω έναν Απόστολο. Κάτσε. Να πω κάτι. Μόνο από και Παναγιώτης. World Cup! World Cup! World Cup! World Cup! World Cup!
Θέλεις λίγο cheeseburger ή ketchup με Ναι. πατάτες? Ναι. Gay welcome. Ρε, πώς το λες εσύ έτσι, λες ότι είναι αυτό. Θέλεις cheeseburger ή πατάτες ή με ketchup ή nuggets? Αν δεν θέλει. Κάτσε ρε. Κοτομπούκι με πατάτες και μπέργκερ και έχεις κακά. Α, δεν θέλει να φάει πάρα πολύ. Φάει. Έγινε μόνο με 2 φαγητά, έγινε 5 χρονών. Μόνο με 2 φαγητά και μπέργκερ. Και πήρε και 195 ευρώ. Ήδη έγινε 5. Ναι. Του πήρε 10 λεπτά για να γίνει 5. Με 2 φαγητά. Άχρε Παναγιώτη. Sorry guys, απλά... Δεν πειράζει, sorry. Παίρνω λίγα φαγητά τώρα. Sorry, Απόστολος και εγώ είμαι η καλύτερη. Είναι λίγο γλυκά. Λίγα. Ναι. Πολύ λίγα. Δάισε το λίγο. Ωραία παιδιά, το βίντεο να τελειώσει. Τι είναι αυτά. Κοίτα. Να τελειώσει το βίντεο όταν γίνει 7 χρονών. Όταν γίνει 7 χρονών τελειώνει το βίντεο, παιδιά. Ναι. Ναι. Τώρα είναι 5. Σας παρακαλώ. Για να συνεχίσουμε το βίντεο πάρα πολύ. Για να είναι πολύ αστείο. Όχι, δεν Είναι 5. Σας παρακαλώ. Do you want a cheeseburger or fries? Yeah. Γιαγιά ογκούγια, βάτα μάουα, βάτα γάμα. Θέλεις και τα ψαμπί με nuggets ή cheeseburger ή πατάτες? Πανταλούπ! Θέλεις ketchup ή cheeseburger ή nuggets ή πατάτες? Πάτα! Θέλεις cheeseburger ή πατάτες ή ketchup με nuggets? Κάσε! Σκάσε. Θα κάνω μια ιστορία. Θέλεις ένα cheeseburger ή ketchup με nuggets και πατάτες? Λοιπόν, παιδιά, σήμερα το όνομά μου είναι Τόμ και είμαι 5 χρονών. Η μαμά μου δεν με αφήνει να τον δείχνει, να κάνω διατροφή. Και λοιπόν, θα πάρω κρυφά πράγματα που τα έχω πάρει ήδη και θα τα φάω κρυφά από τη μαμά μου. Δηλαδή πατάτες, cheeseburger, πατατάκια. Παιδιά, σήμερα το όνομά μου είναι Τόμ και είμαι 5 χρονών. Η μαμά μου δεν με αφήνει να τον δείχνει, να κάνω διατροφή. Και λοιπόν, θα πάρω κρυφά πράγματα που τα έχω πάρει ήδη και θα τα φάω κρυφά από τη μαμά μου. Τι άκουσα να λες? Σκάφε! Σε είπε η μαμά σου! Κάτσε, ο Τόμ δεν έχει 2 βυζιά. Sorry! Σκάσε ρε. Σκάσε ρε! Τι άκουσα να λες Τόμ? Ότι πήρες ανθυγιεινά πράγματα για να φας? Τι πιες και ο βίντεο. Να σου πω κάτι, αλήθεια θα το ανεβάσουμε. Ναι. Ωραία, παιδιά, άμα σας αρέσει αυτό το βίντεο, πατήστε όλα ένα like και ένα subscribe. Σταπών. Σταπών. Μόνο στον Απόν και τον Παναγιώτη. Και ο Παναγιώτης είχε ένα κανάλι που τον λένε The Cookie Finger. Ο Παναγιώτης έχει ένα κανάλι που λέγεται The Cookie Finger. Ο Παναγιώτης έχει ένα κανάλι που λέγεται The Cookie Finger. Ωραία, ωραία. Το Ρωμαδούτσι λέγεται, για να μην την... Ναι. Πιες λίγο στο μάτις που είπε το Απόστολος. Πιες λίγο κοκακόλα ρε Τόμ. Πεινάσαι. Πειράς, τι θέλεις, δεν πάμε. Κοίτα τι θα κάνω. Να το κρατήσεις όμως λίγο. Έφαγε σπίτια. Έφαγε και... Μπορεί να κάνει ταξίδι.
Έφαγε και τα παγάκια. Φλάι, πού θα Ας πάμε να το πάρω λίγο. Να δούμε πού θα πάει. Περίμενε. Σε ποια χώρα. Θα πάει στη Γερμανία. Γερμανία. Για να δούμε. Πώς κάνεις έτσι. Για να δούμε λίγο τις χώρες εδώ πέρα. Είναι εδώ πέρα Ευρώπη. Έχει την Ευρώπη. Ελλάδα. Έχει αμέ. Και την Κύπρο. Είναι Μπαχάμας. Πού είναι η Ελλάδα? Στην Ευρώπη. Κάτσε να το πάμε κάπου αλλού. Όχι, δεν μπορούμε, δεν έχουμε άλλα εισιτήρια. Ναι, περίμενα να βγω. Μόνο από το παραγωγό.